Φίλοι μου, γεια σας. Εδώ και πολλές εβδομάδες λαμβάνω συνεχώς μηνύματα που τον τελευταίο καιρό εντείνονται από φίλους εκτροφείς που αντιμετωπίζουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο σοβαρά προβλήματα με την κόκκινη ψήρα. Πολλοί από αυτούς με ρωτούν για σκευάσματα, για τρόπους χρήσης, για τρόπους ανίχνευσης και ένα σωρό προβλήματα που απορρέουν από την άγνοια των εκτροφέων πάνω σε αυτό το έντομο. Την άγνοια των εκτροφέων πάνω στην κόκκινη ψήρα και τον τρόπο αντιμετώπισης της θα προσπαθήσει να καλύψει αυτή η προσπάθεια προκειμένου να περιοριστεί η αρχική απόγνωση και ο πανικός που διακρίνω όσο διαβάζω τα μηνύματα των εκτροφέων. Αυτός ο πανικός είναι ολοφάνερος και κατά τη γνώμη μου απόλυτα δικαιολογημένος και πηγάζει αρχικά από τη δυσκολία που αντικειμενικά υπάρχει πρώτα στον εντοπισμό αυτών των παρασίτων και στη συνέχεια στην εξέβρεση του σωστού τρόπου αντιμετώπισης για την κάθε περίπτωση. Γιατί δυστυχώς κάθε περιβάλλον εκτροφής χρειάζεται διερεύνηση προκειμένου να έχουμε σωστή και αποδοτική αντιμετώπιση. Για να μπορέσουμε λοιπόν αρχικά να εντοπίσουμε την ύπαρξη της κόκκινης ψήρας στην εκτροφή μας και στη συνέχεια να βρούμε το σωστό τρόπο για να αντιμετωπίσουμε ριζικά το πρόβλημα και επιτέλους να ηρεμήσουμε από αυτά τα αισθήματα φόβου και απελπισίας, είναι ένας και μόνο: η ολοκληρωμένη γνώση της κόκκινης ψήρας και των νέων σκευασμάτων, των νέων φαρμάκων που μπορούν κατά περίπτωση να μας βοηθήσουν. Όπως θα διαπιστώσουμε στη συνέχεια, αυτά είναι αρκετά για να μας καλύψουν απόλυτα. Σε αυτό το σημείο πρέπει να διευκρινίσω πως είμαι εκτροφέας οδικών πτηνών και όχι έμπορος αυτών των σκευασμάτων. Από τα σκευάσματα δεν θα έχω να κερδίσω τίποτα και το μόνο που με συνδέει με αυτά είναι το πόσο μπορούν να με βοηθήσουν στην καταπολέμηση της ψήρας και κατά συνέπεια έχω να σας προτείνω αυτά που κατά τη γνώμη μου είναι καλύτερα. Όσοι με γνωρίζουν ξέρουν πως δεν διεκδικώ το αλάθητο και προετοιμάζω αυτά τα βίντεο ώστε να κοινοποιήσω απλά τη γνώμη μου σε μια προσπάθεια ενημέρωσης των φίλων εκτροφέων και τίποτα περισσότερο. Ο κύκλος ζωής της κόκκινης ψήρας είναι εντυπωσιακά μικρός και αυτό δυστυχώς τελικά εξελίσσεται σε όπλο εξάπλωσης αυτών των παρασίτων στις εκτροφές μας. Ένα αυγό που θα μεταφερθεί τυχαία στην εκτροφή μας, είτε μέσω των τροφών των πτηνών, μέσω του μείγματος των σπόρων, είτε μέσω κάποιων εξαρτήσεων της εκτροφής, ακόμη και αν αυτά είναι συσκευασμένα, είτε ακόμη και από τον αέρα, είναι αρκετό σε 7 μέρες να δώσει πάρα πολλά παράσιτα. Παράσιτα που αν βρουν αίμα να τραφούν μέσα σε λίγες εβδομάδες θα γίνουν εκατομμύρια. Αν πάλι δεν μπορέσουν να τραφούν αμέσως, δεν βρουν αίμα δηλαδή να παρασιτήσουν, αναστέλουν τη δράση τους και ο κύκλος της ζωής τους μπορεί να καθυστερήσει και καθυστερεί πάρα πολύ. Μπορούν να μείνουν ζωντανά ακόμη και για 8 μήνες και να περιμένουν τον ξενιστή που θα παρασιτήσουν για να συνεχιστεί ο κύκλος της ζωής τους. Το μέγεθος αυτών των παρασίτων είναι περίπου 1 χιλιοστό. Όπως είναι λογικό, τα αυγά αυτού του παρασίτου είναι πολύ μικρά, είναι αόρατα για το μάτι του ανθρώπου, είναι της τάξης των εκατοστών του χιλιοστού και μόνο με βοηθητικά μέσα μπορούμε να τα εντοπίσουμε. Για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε σωστά και ριζικά την κόκκινη ψήρα, θα πρέπει να ξεκινάμε από μια παραδοχή.
πως έχουμε ψήρες στην εκτροφή μας για να μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε. Πρόληψη λοιπόν, γιατί όπλο του εκτροφέα απέναντι σε αυτή τη μάστιγα είναι μόνο η πρόληψη και όχι η καταστολή. Και πιστέψτε με, η πρόληψη είναι πολύ οικονομικότερη από την καταστολή αυτών των παρασίτων. Αν εφησυχάσετε στην άποψη πως δεν έχετε ψήρες στην εκτροφή σας, να είστε σίγουροι πως πολύ σύντομα θα τις αντιμετωπίσετε. Γιατί είναι κοινή πεποίθηση όσων γνωρίζουν καλά τα δρόμενα, πως δεν υπάρχει εξωτερική εκτροφή, μικρή ή μεγάλη, που να μην έχει αυτά τα παράσιτα. Και πως δεν υπάρχει εσωτερική εκτροφή, μικρή ή μεγάλη, που να μην έχει δεχτεί έστω και μία φορά επίθεση από την κόκκινη ψήρα. Αρκετά συχνά δέχομαι μηνύματα πανικού από γνωστούς ή άγνωστους εκτροφείς που παρατήρησαν κοντά στην εκτροφή τους μικρά κόκκινα παράσιτα. Συμβαίνει πολύ συχνά, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, να περπατούν την ημέρα κοντά στα κλουβιά μας αυτά τα μικρά κόκκινα έντομα, ειδικά αν τριγύρω υπάρχουν φυτά. Ευτυχώς για μας, αυτά τα πολύ μικρά κόκκινα παράσιτα δεν είναι κόκκινες ψήρες. Στην πραγματικότητα, πολύ απίθανα έως απολύτως δύσκολα θα δούμε κόκκινη ψήρα να περπατά κοντά στην εκτροφή μας, εκτός αν είναι εκατομμύρια ή με κάποιο τρόπο τις ενοχλήσουμε. Αυτό λοιπόν το κατακόκκινο έντομο λέγεται τετράνιχος. Είναι και αυτό παράσιτο, αλλά παρασιτεί σε φυτά και ασφαλώς είναι εντελώς ακίνδυνος για την εκτροφή μας. Αν συγκρίνουμε τα δύο παράσιτα, θα διαπιστώσουμε πως η κόκκινη ψήρα δεν είναι και τόσο κόκκινη. Όχι τουλάχιστον όσο ο τετράνιχος. Στην πραγματικότητα είναι πολύ μελαμψή και κοκκινίζει ελαφρώς όταν έχει φάει. Επιπρόσθετα, ο τετράνιχος ως ημερόβιο παράσιτο κινείται με πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα συγκριτικά με την ταχύτητα της κόκκινης ψήρας, πως νυχτόβιο παράσιτο δεν την έχει και πολύ ανάγκη. Αν την επόμενη φορά μέσα στην ημέρα δούμε κόκκινα έντομα να κινούνται κοντά στα κλουβιά μας, τότε θα είμαστε πιο έτοιμοι και δεν θα μπερδευτούμε. Και πάνω απ' όλα δεν θα πανικοβληθούμε. Είναι φανερό πως λόγω του μικρού μεγέθους τους, του καλού τρόπου απόκρυψής τους, αλλά και της σχετικής ακινησίας τους, πως είναι πολύ δύσκολα να εντοπιστούν από εμάς όταν οι αριθμοί τους είναι πολύ μικροί και μπορούμε να τους καταπολεμήσουμε. Δυστυχώς φανερώνονται όταν είναι εκατομμύρια και η αποτελεσματική τους καταπολέμηση γίνεται δυσκολότερη για μας ο εκτροφής. Αν κάποιος δεν έχει τη σχετική εμπειρία, δύσκολα θα καταφέρει να εντοπίσει την απικία τους με γυμνά μάτια. Γιατί στην πραγματικότητα δεν βλέπουμε αυτά τα παράσιτα, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει πως δεν υπάρχουν στην εκτροφή μας. Αν λοιπόν αδρανίσουμε για μια-δυο εβδομάδες με το ρυθμό πολλαπλασιασμού αυτών των παρασίτων, γίνεται εύκολα αντιληπτό πως η εκτροφή μας θα βληθεί τόσο πολύ που σίγουρα θα έχουμε απώλειες στις ζωές κυρίως των νεαρών πτηνών της εκτροφής μας. Ακριβώς για αυτό το λόγο προτείνω να τις αντιμετωπίζουμε σαν να υπάρχουν, λαμβάνοντας τα απαραίτητα προληπτικά μέτρα για να αποφύγουμε κάθε επίπονη, δυσάρεστη και πολλές φορές θανατηφόρα επίπτωσή τους στις εκτροφές μας. Το πρόβλημα με τις κόκκινες ψήρες δεν είναι ευτυχώς μόνο στις δικές μας εκτροφές των οδηγών, αλλά παρουσιάζεται στις μικρές ή μεγάλες κτηνοτροφικές μονάδες που τα διάφορα πτηνά, κότες κλπ. Που βρίσκονται εκεί μέσα γίνονται στόχος αυτών των παρασίτων.
Αυτό το γεγονός δρά ευεργετικά για μας, γιατί στα πτηνοτροφία υπάρχει το οικονομικό κίνητρο και έτσι αναζητούνται νέα όπλα στην προσπάθεια περιορισμού και καταπολέμησης αυτής της μάστιγας. Ευτυχώς για εμάς τους εκτροφείς αυτά τα όπλα είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικά, αλλά δυστυχώς και πολύ ακριβά. Θα προσπαθήσω λοιπόν να διευκολύνω τους εκτροφείς πτηνών, καταθέτοντας μαζί με τη δική μου γνώμη και τις απόψεις πολλών καταξιωμένων εκτροφέων σε μια συλλογική προσπάθεια να διευκολυνθεί η επιλογή του σωστού σκευάσματος από τον εκτροφέα, ώστε να περιοριστούν τα έξοδα πρόληψης και αντιμετώπισης της κόκκινης ψήρας. Εδώ λοιπόν θα αναφερθούμε σε δύο σκευάσματα που κυκλοφορούν στην αγορά, έχουν εντελώς διαφορετικό τρόπο δράσης, αντιμετωπίζουν τα παράσιτα διαφορετικά, αλλά κοινό το σημείο είναι η μεγάλη τους αποτελεσματικότητα. Μιλάω για το Elector και το Exalt. Το Elector είναι ένα φάρμακο ιδιαίτερα γνωστό στους εκτροφείς τα τελευταία 6-7 χρόνια. Προετοιμάστηκε και αυτό, όπως και τα περισσότερα, για τις κότες των ορνηθοτροφίων και είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό στις εκτροφές μας όταν υπάρχουν ψήρες. Όσο πιο πολλές ψήρες υπάρχουν, τόσο πιο αποτελεσματικό παρουσιάζεται το φάρμακο. Το Elector στοχεύει στους νευρώνες των παρασίτων της κόκκινης ψήρας και μόνο σε αυτό το παράσιτο. Ακριβώς αυτή η ιδιότητά του το κάνει ακίνδυνο για κάθε άλλη μορφή ζωής και δυστυχώς δεν έχει καμία επίδραση σε κανένα άλλο παράσιτο ή έντομο. Επειδή όμως, όπως ανέφερα, είναι ακίνδυνο για οποιοδήποτε άλλη μορφή ζωής, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στην εκτροφή μας σε κάθε φάση της, ενώ ο τρόπος χρήσης του γενικεύεται στη φράση «μουσκεμα όλα». Κυριολεκτικά, όσο πιο πολύ βρέξουμε τα δομικά στοιχεία, τους κλωβούς, τις εξαρτήσεις και τα πουλιά, τόσο αποτελεσματικότερο γίνεται. Μια επανάληψη ψεκασμού σε 7 μέρες, ώστε να καλύψουμε και τα παράσιτα που στον πρώτο ψεκασμό ήταν στα αυγά, και έναν ακόμη μετά από μερικές εβδομάδες για κάθε ενδεχόμενο, και λύσαμε το πρόβλημά μας. Όπως προανέφερα, το Elector στοχεύει στο νευρικό σύστημα της κόκκινης ψήρας, παραλύοντάς την. Το παράσιτο δεν μπορεί να κινηθεί για να πάει να τραφεί, δεν μπορεί να κρυφτεί, πέφτει από τον κρυψώνα του και απομακρύνεται από τον καθαρισμό που κάνουμε εμείς οι εκτροφείς. Σας μεταφέρω την εικόνα μιας αποικίας αυτών των παρασίτων που αναπτύχθηκε σε μια βίδα, παρατηρώντας την αρχική κινητικότητα όπως παρουσιάζεται λίγη ώρα μετά τον ψεκασμό με Elector. Η εικόνα της αποικίας σε λίγες ώρες δείχνει περιορισμό της κίνησης, η οποία ελαχιστοποιείται 12 ώρες αργότερα. Την επόμενη ημέρα παρατηρούμε πως έχει επέλθει σχετική παραλυσία στα παράσιτα, τα οποία εκχύουν ένα κόκκινο υγρό που υποψιάζουμε πως προέρχεται από το αίμα με το οποίο είχαν μέρες νωρίτερα τραφεί και που ακριβώς με την απουσία λειτουργίας του νευρικού του συστήματος διέρευσε από τον οργανισμό τους. Δυο-τρεις μέρες αργότερα η παραλυσία των παρασίτων είναι γενική. Παρατηρούμε απουσία κάθε ζωής της αποικίας, αφού τα παράσιτα έπεσαν από την κρυψώνα του. Μόνο τα αυγά τους παραμένουν στη θέση τους και ακριβώς για αυτά τα αυγά απαιτείται, όπως προανέφερα, ο νέος ψεκασμός μια εβδομάδα αργότερα. Πριν όμως χρησιμοποιήσουμε το Elector, θα πρέπει να θυμόμαστε πως έχει μικρή προληπτική δράση εξαιτίας της σχετικά σύντομης διάρκειας που παραμένει ενεργό.
Αν λοιπόν δεν υπάρχουν ψήρες στην εκτροφή μας και θέλουμε προληπτικά να ενεργήσουμε, τότε προτείνω πως είναι καλύτερα να αποφύγουμε να χρησιμοποιήσουμε το έλεκτρο, γιατί και σπαταλάμε άδικα ένα χρήσιμο και ακριβό φάρμακο, αλλά και μηδενίζουμε την εξαιρετικά μεγάλη αποτελεσματικότητά του. Γιατί μπορεί να εμφανιστούν ψήρες στην εκτροφή μας μερικές εβδομάδες αργότερα και εμείς να ρίχνουμε το φταίξιμο στο έλεκτρο, ενώ στην πραγματικότητα θα φταίμε εμείς από την κακή του χρήση. Το Exalt μέχρι στιγμής θεωρείται ως το καλύτερο, το πιο εύχριστο, το πιο σύγχρονο όπλο για την αντιμετώπιση της κόκκινης ψήρας. Μπαίνει εύκολα στο δοχείο με το νερό των πτηνών και μέσω αυτού προκαλεί αναστολή μερικών λειτουργιών του νευρικού συστήματος των παρασίτων. Το Exalt δηλαδή και το Elector στοχεύουν στο νευρικό σύστημα των παρασίτων και αυτό ας το κρατήσουμε ως πολύτιμη πληροφορία για το μέλλον. Αν το πτηνό πάρει την απαραίτητα σωστή ποσότητα από το φάρμακο και 7 μέρες αργότερα δοθεί η δεύτερη δόση, τότε όλα τα παράσιτα της εκτροφής θα έχουν τεθεί εκτός μάχης. Όλα αυτά όμως με την προϋπόθεση πως θα πάρει ακριβώς την ποσότητα του φαρμάκου που απαιτείται και όχι λιγότερη ή περισσότερη. Και εδώ αρχίζουν τα πολύ δύσκολα για τους εκτροφείς, κάτι που πιστεύω πως θα απλοποιήσω στην πορεία αυτής της προσπάθειας, ώστε να υπάρξει κάποιος σωστός μπούσουλας για μας τους εκτροφείς. Εγώ γνώρισα αυτό το φάρμακο πριν περίπου 2 χρόνια, παρακολουθώντας βίντεο από Ισπανούς εκτροφείς Καναρινιών, οι οποίοι μας το παρουσίαζαν μαζί με κάποιους πολύπλοκους υπολογισμούς που τότε απλά μου προκάλεσαν απορίες. Πριν ένα περίπου χρόνο, οθούμενος από κάποιους καταξιωμένους φίλους εκτροφής, μπήκα στη διαδικασία να μελετήσω αυτό το φάρμακο και τότε διαπίστωσα την απόλυτη επιτυχία του, αλλά και την πολυπλοκότητα της δοσολογίας του. Πολυπλοκότητα που όμως πρέπει πιστά να εφαρμοστεί, προκειμένου να βγουν 2 βασικότατες προϋποθέσεις που αν δεν εφαρμοστούν μπορεί να μετατρέψουν αυτό το υπερόπλο σε μπούμεραγκ εναντίον της εκτροφής μας. Θα σας μεταφέρω αυτούσια τις οδηγίες του φαρμάκου που γράφουν: πρέπει να αποφεύγονται οι ακόλουθες πρακτικές, γιατί αυξάνουν τον κίνδυνο της ανάπτυξης ανθεκτικότητας, με τελικό αποτέλεσμα τη μη αποτελεσματική θεραπεία. Πρώτον, πολύ συχνή και επαναλαμβανόμενη χρήση ακαρεοκτώνων της ίδιας κατηγορίας για εκτεταμένη χρονική περίοδο. Δεύτερον, υποδοσία, δηλαδή λιγότερη δόση από αυτή που πρέπει και η οποία μπορεί να οφείλεται σε υποτίμηση του σωματικού βάρους, σε λανθασμένη χορήγηση του προϊόντος ή σε μη βαθμονόμηση της συσκευής μέτρησης του όγκου του νερού. Σας παραθέτω και την πηγή. Ας δούμε τη δοσολογία και τις προϋποθέσεις και θα κατανοήσουμε τα σοβαρά προβλήματα που ενσκύπτουν, καθώς και τις σωστές λύσεις που πρέπει να υιοθετήσουμε προκειμένου να έχουμε τα σωστά αποτελέσματα. Σύμφωνα με την παρασκευάστρια εταιρεία, για χρήση σε πόσιμο νερό η δόση είναι 0,05 ml του Exalt ανά κιλό σωματικού βάρους των πτηνών, που χορηγείται 2 φορές με μεσοδιάστημα 7 ημερών. Μετά από 3 μήνες μπορούμε να εφαρμόσουμε νέο κύκλο θεραπείας. Και εδώ έχουν εξήγηση οι πολύπλοκοι υπολογισμοί των Ισπανών εκτροφέων που παρακολούθησα κάποιους μήνες νωρίτερα. Δηλαδή, πρέπει να υπολογίσουμε ακριβώς πόσα ml νερό θα καταναλώσουν τα πτηνά κατά τη διάρκεια της θεραπείας, λαμβάνοντας ως βάση την κατανάλωση νερού της προηγούμενης μέρας. Στη συνέχεια πρέπει να υπολογίσουμε το συνολικό βάρος των πτηνών της εκτροφής μας, ώστε να υπολογίσουμε και τη σωστή ποσότητα του φαρμάκου. Ποια όμως είναι η σωστή δοσολογία? Ας αρχίσουμε τους υπολογισμούς, δεχόμενοι αρχικά για δική μας διευκόλυνση
πως έχουμε εκτροφή με 100 καναρίνια. Ένα καναρίνι ζυγίζει περίπου 20 γραμμάρια. Άρα 20 γραμμάρια επί 100 καναρίνια ίσον 2 κιλά συνολικού σωματικού βάρος των καναρινιών. Το κάθε καναρίνι πίνει 7 έως 10 ml νερό σε μια μέρα, για το καλοκαίρι μιλάμε, άρα τα 100 καναρίνια επί 10 ml είναι 1000 ml ή 1 λίτρο νερό συνολικά. Συνεπώς, για 100 καναρίνια που έχουν συνολικό βάρος 2 κιλά, χρειαζόμαστε 0,1 ml Exalt σε 1 λίτρο νερό. Προσοχή όμως, 10 ml νερό θεωρητικά πίνουν τα καναρίνια τους πολύ ζεστούς καλοκαιρινούς μήνες. Αν η θεραπεία γίνει την άνοιξη, τότε πρέπει να φροντίσει ο εκτροφέας ώστε να μετρήσει ακριβώς την ημερήσια ποσότητα νερού που πίνουν τα πτηνά της εκτροφής του, ώστε να προσαρμόσει την αναλογία. Δηλαδή, αν τα πουλιά πίνουν 6 ml νερό και εμείς έχουμε ετοιμάσει αναλογία 0,1 ml ανά 1 λίτρο, τότε έχουμε 40% λιγότερο φάρμακο στον οργανισμό των πτηνών. Και αυτή η υποδοσία είναι απίστευτα μεγάλη για να πετύχει θεραπεία και να εξαφανιστούν τα παράσιτα. Για 6 ml νερό ημερήσια κατανάλωση η αναλογία είναι 0,1 ml Exalt ανά 600 ml νερό. Αν λοιπόν θέλετε αποτέλεσμα σωστό, πρέπει να μετρήσετε από τις προηγούμενες μέρες την ημερήσια κατανάλωση νερού που έχουν τα πουλιά, είτε ζυγίζοντας το δοχείο με μια ζυγαριά ακριβίας, είτε ακόμη πιο σωστά μετρώντας με δοσομετρητή το νερό που βάλατε και το νερό που περίσσεψε την επόμενη μέρα. Επίσης, θα πρέπει να μετρήσουμε ακριβώς το βάρος των πτηνών της μετάλλαξης την οποία εκτρέφουμε. Νωρίτερα υπολογίσαμε με το βάρος των καναρινιών στα 20 γραμμάρια. Όμως η μετάλλαξη των γερμανικών λοφιοφόρων καναρινιών, την οποία εκτρέφω εγώ, τα πουλιά είναι μεγαλόσωμα και έχουν βάρος 25 έως 28 γραμμάρια. Υπάρχουν μεταλλάξεις καναρινιών με βάρος 15 γραμμάρια και άλλες που φτάνουν και ξεπερνούν τα 50. Και συνεπώς δεν μπορούν να μπουν στην ίδια αναλογία, στο ίδιο τσουβάλι. Αν λοιπόν το βάρος των καναρινιών είναι 26 γραμμάρια, όπως στη δική μου περίπτωση, τότε τα 100 καναρίνια ζυγίζουν 2,6 κιλά και η σωστή αναλογία για 10 ml νερό ημερήσια κατανάλωση γίνεται 0,13 ml Exalt ανά 1 λίτρο νερό. Θυμίζω πως μόνο αν πιει τη σωστή δόση φαρμάκου έχουμε θετικά αποτελέσματα στη θεραπεία. Ως βασικό λοιπόν συμπέρασμα χρειαζόμαστε ακριβώς το βάρος του πτηνού που εκτρέφουμε, ακριβώς την ποσότητα του νερού που πίνει τη συγκεκριμένη περίοδο την ημέρα και ακολουθώντας τον τύπο βάρος εκτρεφόμενων πτηνών επί 0,05 ml Exalt βρίσκουμε τη συνολική ποσότητα του φαρμάκου που χρειαζόμαστε και συνολικός αριθμός εκτρεφόμενων πτηνών επί ημερήσια κατανάλωση βρίσκουμε και την ποσότητα νερού που θα χρειαστούμε. Ας πάρουμε το παράδειγμα με βάση τη δική μου εκτροφή. Τα 226 καναρίνια που έχω έχουν βάρος 26 γραμμάρια το ένα, άρα συνολικά 5,9 kg συνολικό βάρος. Για τα 5,9 συνολικό βάρος επί 0,05 ml που είναι η δόση χρειάζομαι 0,3 ml Exalt συνολικά. Για τα 226 καναρίνια με 10 ml νερό που πίνουν ένα μέρα χρειάζομαι 2,3 λίτρα νερό περίπου. Άρα συνολικά χρειάζομαι 0,3 ml Exalt σε 2,3 λίτρα νερό. Η τιμή του Exalt στην αγορά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Με μια πρόχειρη αναζήτηση το βρήκα γύρω στα 1.740 ευρώ το λίτρο. Στην Ελλάδα μπορούμε να το προμηθευτούμε με περίπου 4 ευρώ το 1 ml, κάτι που μας κάνει να προσέχουμε πάρα πολύ τις δόσεις του. Συνεπώς, το νερό που θα χρησιμοποιήσουμε θα πρέπει να είναι με σύνεση μετρημένο, ώστε να αποφεύγονται οι σπατάλες και η θεραπεία μαζί με τις επαναλήψεις να μην μας στοιχήσει πάρα πολύ ακριβά.
Εμείς για καλύτερη εφαρμογή από το προηγούμενο βράδυ αφαιρούμε όλα τα δοχεία νερού από τους κλωβούς στο πτηνό μας και ξημερώνοντας η επόμενη μέρα ετοιμάζουμε την υπολογισμένα και απόλυτα μετρημένα σωστή ποσότητα νερού και φαρμάκου που είναι προσαρμοσμένη στους αριθμούς της εκτροφής μας. Στη συνέχεια μοιράζουμε αυτή την ποσότητα νερού με ιερή ευλάβεια και μεγάλη ακρίβεια, ανάλογα με τον αριθμό πουλιών του κάθε κλωβού στην ποτίστρα της. Όλα τα παραπάνω με την προϋπόθεση πως διαθέτουμε τα ειδικά για τα φάρμακα δοχεία νερού που μπορούν να αξιοποιήσουν κάθε σταγόνα του μείγματος. Η ποσότητα στο δοχείο νερού θα μας φανεί ελάχιστη, αλλά αυτό είναι και το σωστό. Αν 4 ώρες αργότερα έχει καταναλωθεί όλο το νερό στην ποτίστρα, τότε πετύχαμε στο στόχο μας και η θεραπεία πέτυχε. Σε αντίθετη περίπτωση περιμένουμε μέχρι αργά το βράδυ, ευελπιστώντας πως τα πουλιά θα καταναλώσουν όλο το νερό στο δοχείο του. Αυτή είναι και η δοσολογία που πρέπει να εφαρμόζουμε όλοι, ώστε να έχουμε σωστά και οικονομικά αποτελέσματα χωρίς υποδοσίες. Μόνο έτσι δεν θα επιτρέψουμε στα παράστηρα μελλοντικά να προσαρμοστούν στο Exalt και να το μετατρέψουν μέσα από την τέλεια εξέλιξή τους σαν ενεργό υγρό. Τα πουλιά πρέπει να πιούν όλη την ποσότητα νερού που μελετήσαμε, όχι λιγότερο γιατί δεν θα πάρουν την ποσότητα φαρμάκου που πρέπει και όχι περισσότερο γιατί αν περάσει πιο πολύ φάρμακο στον οργανισμό τους θα τους κάνει κακό. Μόνο εφαρμόζοντας όσα προαπαιτεί ο παρασκευαστής στο Exalt θα έχουμε τα αποτελέσματα που προσδοκούμε. Κατανοώ πως όλοι αυτοί οι υπολογισμοί δυσκολεύουν τη θεραπεία, αλλά όπως είδαμε γενικεύσεις του 1 ml 1 λίτρο δεν καλύπτουν την εκτροφή ούτε αντιμετωπίζουν σωστά τον εχθρό. Απλά χρειάζεται μολύβι και χαρτί για υπολογισμούς. Αυτούς τους υπολογισμούς που πρέπει να κάνουμε προκειμένου να χρησιμοποιήσουμε αποτελεσματικά αυτό το εξαιρετικό προϊόν, δείχνοντας το σεβασμό που πρέπει στα εκτρεφόμενα πτηνά. Σε αντίθετη περίπτωση και κακά αποτελέσματα θα έχουμε, αλλά και μεγάλη έκθεση της υγείας των πτηνών μας. Σε αυτή την προσπάθεια θυμηθήκαμε τον ύπουλο και επικίνδυνο εχθρό της κόκκινης ψήρας που με προηγούμενο βίντεο στο κανάλι μου σας έχω αναλύσει και σας έχω αναπτύξει διεξοδικά. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα να το δείτε γιατί θα ωφεληθείτε. Επίσης είδαμε συγκριτικά και τα δύο όπλα που έχει στη διάθεσή του ο εκτροφέας για την αντιμετώπιση αυτών των παρασίτων, το Elector και το Exalt. Δύο φάρμακα με απόλυτη επιτυχία στην καταπολέμηση της κόκκινης ψήρας, που όμως έχουν διαφορετικές δυσκολίες στην εφαρμογή τους, που έχουν διαφορετικό τρόπο δράσης και ασφαλώς στοχεύουν εντελώς διαφορετικά στην καταπολέμηση των παρασίτων. Είναι όμως δύο υπερόπλα για μας της εκτροφής και μεταφέροντας μαζί με τη δική μου και τις γνώμες πολλών καταξιωμένων εκτροφέων, θα τα αξιολογήσουμε εξίσου με άριστα, επιτρέποντας στον εκτροφέα που είδε αυτό το βίντεο να προσαρμόσει την προσπάθεια που θα κάνει μόνος του, επιλέγοντας τον τρόπο και το φάρμακο που τον εξυπηρετεί. Αρκεί να εφαρμόσει πιστά τις οδηγίες των παρασκευαστών αυτών των προϊόντων και να μην ακούει τα «δεν βαριέσαι» από τους πολύφωτους φωστήρες των πληκτρολογίων που δυστυχώς για μας τα γνωρίζουν όλα. Αν δεν γνωρίζετε κάτι, αν θέλετε να βρείτε λύση σε κάποιο πρόβλημά σας, μπείτε στη διαδικασία να ερευνήσετε, να μελετήσετε και να διαβάσετε, φιλτράροντας αυστηρά τις πηγές σας, ώστε η πληροφορία να είναι η σωστή και οι λύσεις που προτείνονται οι κατάλληλες για να λυθεί το πρόβλημά σας. Γιατί για όλα τα προβλήματα υπάρχουν λύσεις σωστές και κυρίως όχι αιτιολογημένες με τη βλακεία του «έτσι κάνω εγώ» ή «έτσι κάνει ένας φίλος μου», αλλά επιστημονικά τεκμηριωμένες και κοινά αποδεκτές. Και αφού βρείτε τη λύση στο πρόβλημά σας, κοινοποιήστε τη, ώστε να μάθουμε όλοι και να κάνουμε το βήμα προς το καλύτερο και τη βελτίωση.